μουσική βραδιά που ευχόμαστε να απολαύσετε, ακριβώς επάνω στο θρημό του Ολύμπου, ο οποίος ρίχνει την ζωογόνα σκιά του επάνω μας, δημιουργώντας αυτό το ιδηλιακό τοπίο που μας περιβάλλει, για να απολαύσουμε τις μελωδίες μιας άλλης εποχής. Οι μελωδίες αυτές αποτελούν μία μοναδική ματιά στο παρελθόν και συνδέονται συναισθηματικά με την ιστορία και την πολιτιστική μας κληρονομιά. Εκπέμπουν γλυκιά νοσταλγία και μας βοηθούν να συνδεθούμε με την παρελθοντική αισθητική και μουσική παράδοση. Ακόμη, μας μεταφέρουν σε έναν κόσμο μακρινό, όπου οι ανθρώπινες συναισθηματικές και πολιτιστικές εκφάνσεις παρουσίαζαν μεγάλη ποικιλία και πλούσιο περιεχόμενο, αντικατοπτρίζοντας την πολυμορφία της ανθρώπινης κοινωνίας. Απολαμβάνοντάς τες, θα ακούσετε να διηγούνται ιστορίες για την καθημερινή ζωή, το πάθος και τον πόνο του ατόμου, αλλά και για τον ίδιο τον έρωτα, ο οποίος αποτέλεσε ανέκαθεν καταλυτικό συναίσθημα, αλλά και πηγή έμπνευσης και βασικό συστατικό της δημιουργίας των μελωδιών αυτών. Ταυτόχρονα, καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε θερμά το σύνολο μουσικής δωματίου Music Art του νέου Οδείου Κοζάνης, που διευθύνει η Μαρία Καραγιάννη, για την παρουσίαση του έργου «Το χαμόγελο της Τζοκόντα» του Μάνου Χατζηδάκη, αλλά και την τιμητική ανταπόκριση της διεθνούς φήμης σοπράνο Γιούλη Καραγκούνη στο κάλεσμα της Δημοτικής Χοροδίας μας, Ιωάννης Σακελαρίδης. Στο σημείο αυτό, σας καλούμε να απολαύσετε με τον προσωπικό σας τρόπο ο καθένας όλες τις μουσικές ερμηνείες που θα σας παρουσιάσουν σήμερα οι αξιότιμοι καλεσμένοι, αλλά και η δική μας χοροδία, αξιοποιώντας τις πλούσιες πηγές έμπνευσης της μουσικής και καλλιτεχνικής παιδείας, η οποία έχει και μία επιπλέον εκπαιδευτική αξία για τους νεότερους. Καλώ στο βήμα τον πρόεδρο της Δημοτικής Χοροδίας Λιτοχώρου, Ιωάννη Σακελαρίδης, Παναγιώτη Χρυσικό, να απευθύνει χαιρετισμό. Το μυστήριο, ο θαυμασμός, η αναζωογονητική δύναμη και η ομορφιά της φύσης έρχεται στο μυαλό μας, όπως και στο μυαλό κάθε επισκέπτη διαβάτη, όταν διαβαίνει αυτόν τον ιστορικό τόπο. Μακάρι οι παρικούντες στην ποδιά του Ολύμπου, είπε ο Απόστολος των Εθνών Παύλος, όταν διήρχετο την τότε αμαξιτή οδό Θεσσαλονίκης Λάρισσας, κατευθυνόμενος προς την Αθήνα. Και αργότερα ο Οδυσσέας Ελίτης έγραψε: «Έχει και ο νους λιτόχωρο με διαβαστές πλαγιές και όμορφα μπλε θαλάσσης». Κύριε Δήμαρχε, κυρία και κύριε Αντιδήμαρχοι, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου μας, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής Ενότητας, κύριοι Κοινοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε της Σχολής Γονέων Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κατερίνης, κύριοι Πρόεδροι των Συλλόγων της Κομοπόλεως μας και της γύρω περιοχής, κύριε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου Τρικάλων, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής μας Χοροδίας, μέλη και ΔΣ της Αδελφότητος Λιτοχωρητών Νέας Υόρκης και Αμερικής ο Όλυμπος, μέλη και φίλοι της χοροδίας μας, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ απόψε. Καλωσορίζουμε το μουσικό σχήμα, όπως προανέφερε η χοροδός μας Βασιλική Μπελέμη, αλλά και την διεθνούς φήμης σοπράνο Γιούλη Καραγκούνη. Ευχόμαστε η απόψινή βραδιά να σας μείνει αξέχαστη, αφού καταβάλαμε κάθε δυνατή προσπάθεια, τόσο εμείς όσο και οι άλλοι που συμμετέχουν στην απόψινή εκδήλωση, να σας χαρίσουμε μία ξεχωριστή βραδιά, την οποία ευελπιστούμε ότι θα τη θυμόσαστε στις μέρες του φθινοπόρου που έρχονται, αλλά και το χειμώνα. Απολαύστε αυτό το τοπίο. Πίσω μας είναι ο Όλυμπος, στο βάθος είναι το Αιγαίο Πέλαγος και ακριβώς πίσω σας και δεξιά είναι το φεγγάρι το οποίο γεμίζει μετά από λίγο.
σας καλούμε να χαλαρώσετε και να απολαύσετε αυτή τη μουσική βραδιά μαζί μας. Τέλος, να ευχαριστήσω το Σώμα Διασωστών Σαμαριτών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού που σήμερα είναι εδώ μαζί μας για να παράσχει τυχόν βοήθεια εάν απαιτηθεί. Και μην ξεχνάτε, η μουσική ενώνει τις ψυχές των ανθρώπων και όταν οι ψυχές των ανθρώπων ενώνονται πετυχαίνουμε πάρα πολλά πράγματα σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Καλή σας ακρόαση. Καλώ στο βήμα τον δήμαρχό μας να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητοί συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής μας Χοροδίας, κυρίες και κύριοι. Ήδη ο εμβληματικός Όλυμπος, το μυθικό μας βουνό, μας δρόσισε σωματικά και ο Ξένιος Δίας μας υποδέχτηκε όπως ο τόπος αυτός αρμόζει με την ιστορία του. Καλωσορίζουμε τους φίλους μας από την Κοζάνη, οι οποίοι είμαστε βέβαιοι μαζί με τη Δημοτική μας Χοροδία ότι θα μας προσφέρουν μια βραδιά αναψυχής, μια βραδιά με ποιοτικά, όμορφα, ανθρώπινα χαρακτηριστικά που όλοι έχουμε ανάγκη. Να είμαστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και να χαίρεστε πάντοτε αυτόν τον υπέροχο τόπο τον οποίο έχουμε την τύχη να ζούμε. Καλωσορίζουμε και πάλι τους φίλους μας και ευχόμαστε μια όμορφη βραδιά σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Ξερομφών Μπαραλιάκος, βουλευτής νομού Πιερίας της Νέας Δημοκρατίας, μας ευχαριστεί για την τιμητική πρόσκληση στην όμορφη εκδήλωση που διοργανώσαμε, αλλά ανηλυμένες υποχρεώσεις δεν το επιτρέπουν να βρίσκεται σήμερα κοντά μας. Στέλνει τους εγκάρδιους χαιρετισμούς του στα μέλη και τους φίλους του συλλόγου μας, που τιμούν με την παρουσία τους όχι μόνο την εκδήλωση, αλλά και τη διαχρονική παρουσία μας στα πολιτιστικά δρόμενα με δράσεις που τιμούν την παράδοση και τα ήθη και τα έθιμα της πατρίδας μας. Το σύνολο δωματίου Music Art Νέου Οδείου Κοζάνης αποτελεί βασικό συστατικό της μουσικής εκπαίδευσης. Η ξεχωριστή εκπαιδευτική φιλοσοφία που διέπει τη διδασκαλία και την οργάνωση σπουδών του Οδείου αντιμετωπίζει την εκμάθηση της μουσικής με τρόπο βιωματικό και ανάγει την ομαδικότητα και τη συνεργασία σε κεντρικούς άξονες της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Αυτή η αρχή οδηγεί στη μέγιστη αξιοποίηση του εκπαιδευτικού ρόλου τόσο των μουσικών συνόλων όσο και της ορχήστρας. Ως αποτέλεσμα αυτής της επιλογής είναι η διοργάνωση πολλών και διαφορετικών εμφανίσεων ανά εκπαιδευτικό έτος. Στο πρόσφατο παρελθόν, η ορχήστρα ή η κλιμάκιό της έχει κάνει συναυλίες στην Κοζάνη και στις γύρω περιοχές, στη Θεσσαλονίκη, Βαφοπούλιο Πνευματικό Κέντρο, στην Κατερίνη και στην Αθήνα. Βιβλιοθήκη Μεγάρου Μουσικής. Διευθύνει η Μαρία Καραγιάννη. Και στο πιάνο είναι η Μαρία Φωτεινή Ζουρουφίδου. Τα άλλα όλα όπως ακριβώς θέλετε.
και από μένα. Θα προχωρήσουμε στο δεύτερο μέρος του προγράμματος μας τώρα. Η Δημοτική Χοροδία Λιτοχώρου, Ιωάννης και Θεόφραστος Σακελαρίδης, εκτός από το καλλιτεχνικό έργο, έχει και ένα πλούσιο κοινωνικό έργο και στο πλαίσιο αυτού έχουμε ξεκινήσει δίνουμε τη δυνατότητα σε νεαρά ταλέντα να παρουσιάσουν την δουλειά τους. Απόψε, μία νεαρή πιανίστα, η Μελίδα Παπαδοπούλου, θα μας παίξει μία σπουδή του Καρλ Τσέρνι. Ας την υποδεχτούμε με ένα χειροκρότημα. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη από τη Μελίνα. Λέγεται Μελίνα Μιχαηλίδου και όχι Παπαδοπούλου. Μελίνα Μιχαηλίδου. Είναι ιδιαίτερη τιμή για τη χοροδία, αλλά θεωρώ όχι μόνο για το Λιτόχωρο, αλλά και για όλη την Πιερία που απόψε φιλοξενούμε μία πολύ καλή φίλη και εκλεκτή συνάδελφο με διεθνή καριέρα, την κύρια Γιούλη Καραγκούνη. Η Γιούλη τα τελευταία χρόνια ζει στην Βιέννη, έχει συνεργαστεί με την λυρική σκηνή, έχει συνεργαστεί με την όπερα του Καΐρου, μάλιστα συμμετείχε στο πρωταγωνιστικό ρόλο της όπερας Αΐντα στην πολιτιστική Ολυμπιάδα του Πεκίνου και σήμερα έχουμε την τιμή να την έχουμε μαζί μας εδώ απόψε. Γιούλη.
σας είδα κι εγώ και δεν σκοπό. Μου ανάψατε στα στήθια μια μεγάλη και τρανή φωτιά. Μα κι εγώ δεν ετολμούσα τότε να σας πω. Πες με το πόρνο λοιπόν καθαρά, θα μου φέρει αυτό μια μεγάλη χαρά. Πώς πολύ μ' αρέσετε και πώς να σας το πω. Όψινα μονάχα μου είστε εικόνες χαριτωμένες. Η καρδιά μου πονεί για σας και ένας τύπος γλώσσος τρυπάει. Και μου λέει το σιγάκι, κοιτάκι, κοιτάκι, κοιτάκι πως σας αγαπάει. Αυτιά σας το την φιλιά, κάτι γλύκας θα σας μεθύσει. Και να δώσω πολλά που μου λέει το σιγάκι, κοιτάκι, κοιτάκι, κοιτάκι. Μυστικά ραντεβού και κρυφά με τα τεκ μου αρέσουνε πολύ. Δίνω όλη τη ζωή μου και όλη την ψυχή μου, λιώνω για γλυκό φιλί. Μα κι εγώ λαχταρώ και να σφίξω ποθώ στην αγκάλη σφίχτα σφιχτό. Ένα ωραίο σωματάκι σαν κι αυτό που βλέπω εδώ μπροστά. Μα κι εγώ δεν έχω γερακάζω ηρώ. Όταν δεν θέλετε βλέπω συχνά, λοιπόν κι εγώ σας το λέω ξανά. Τότε μπρος κυρία, ας μη χάνουμε καιρό. Άφησαν μονάχα μου είστε εικόνες χαριτωμένες. Η καρδιά μου πονεί για σας και ένας τύπος γλυκός τρυπάει. Και μου λέει μυστικά τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ πως σας αγαπάει. Θα δικά σας το την φιλιά, κάτι γλύκα της θα μεθύσει. Και να δώσω πολλά που μου λέει μυστικά τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ. Η καρδιά μου πονεί για σας και ένας τύπος γλυκός τρυπάει. Και μου λέει μυστικά τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ πως σας αγαπάει. Τα δικά σας το την φιλιά, κάτι γλύκα τους θα μεθύσει. Και να δώσω πολλά που μου λέει μυστικά τικ-τακ, τικ-τακ, τικ-τακ. Πριν τελειώσουμε, θα κάνουμε την επίδοση των αναμνηστικών. Να σας ενημερώσω, επειδή ακούσατε το μαέστρο η Δημοτική Χοροδία Ιωάννης και Θεόφραστος Σακελαρίδης, ήδη εντός των ημερών τελειώνει η διαδικασία της τροποποίησης του καταστατικού μας, της τροποποίησης, και θα ονομαζόμαστε πλέον Δημοτική Χοροδία Λιτοχώρου Ιωάννης και Θεόφραστος Σακελαρίδης. Τιμούμε τους δύο μεγάλους Έλληνες συντοπίτες μας, μουσικούς, που έγραψαν περίπου 105 μουσικά έργα ο καθένας. Να ευχαριστήσω τη Μονάδα Διαχείρισης Εθνικού Πάρκου Λίμπου για τη φιλοξενία. Επίσης να ευχαριστήσουμε την Περιφερειακή Ενότητα Πειραιές και την Αντιπεριφερειάρχη την κυρία Σοφία Μαυρίδου, διότι η Περιφερειακή Ενότητα Πειραιές κάλυψε την απόψινή μας εκδήλωση με τα έξοδα του ήχου και του φωτός. Παρακαλώ για την επίδοση των δώρων. Η χοροδία μας, εκτός από μουσικές δράσεις, πραγματοποιεί και επιστημονικά συνέδρια. Παρακαλώ την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την κυρία Ουρανία Κατσαμάκα, να επιδώσει στην κυρία Μαρία Καραγιάννη τα πρακτικά του πρώτου επιστημονικού συνεδρίου που κάναμε. Και ο Αντιδήμαρχος Λιτοχώρου, κύριος Δημήτριος Πατζαρίκας, να επιδώσει τα πρακτικά του δευτέρου συνεδρίου που κάναμε επίσης στην κυρία Καραγιάννη. Για το οδείο σας. Για θέλετε να πείτε κάτι. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Και εγώ με τη σειρά μου θα επιδώσω στην σοπράνο, την κυρία Γιούλη Καραγκούνη,
το βιβλίο «Όλυμπος του Μπουσουνά». Πριν από 110 χρόνια περίπου, ο Μπουσουνά μαζί με τον λιτοχωρίτη Χρήστο Κάκαλο ανακάλυψαν την κορυφή του Ολύμπου, αυτού του μυθικού βουνού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τα δώρα σας. Δέχομαι πολύ θετική ενέργεια και χαίρομαι πολύ που η χοροδία αποκτά μέλλον και γίνεται δημοτική πλέον, από ότι δεν το ήξερα αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε το τελευταίο τραγούδι να ακούσετε. Εάν βέβαια θελήσετε και κάποια επανάληψη, κάτι που σας άρεσε νωρίτερα, είμαστε στη διάθεσή σας. Κύριε Πρόεδρε, με την άδειά σας θα θέλαμε να κάνουμε, ζήτηση από την κυρία Καραγκούνη να κάνει μία παρέκκληση από το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα το οποίο ακούσαμε απόψε είναι τα ρετρό, είναι από παλιές οπερέτες, Σακελαρίδη, Αττικ, Γιαννίδη, Σογιούλ. Θα τις ζήτησα και με λίγο δισταγμό, είναι η αλήθεια, δέχτηκε αλλά κατάφερα να την πείσω, να μας τραγουδήσει και κάτι από το κλασικό ρεπερτόριο στο οποίο ειδικεύεται. Θα μας τραγουδήσει μία από τις αρκετά δύσκολες και σημαντικές άριες του ρόλου της δραματικής σοπράνο, το οποίο και η δική μας, η Μαρία η Κάλλας, έχει τραγουδήσει με πολύ μεγάλη επιτυχία όταν μεσουρανούσε. Να κάνω και μία διαφήμιση, η κυρία Καραγκούνη, το ερχόμενο Σάββατο στο Αρχαίο Θέατρο στο Δίον θα παρουσιάσει ένα μικρό αφιέρωμα στην Μαρία Κάλλας. Είναι στο πλαίσιο μιας φιλανθρωπικής εκδήλωσης κοινωνικού ενδιαφέροντος για τον Σύλλογο Προστασίας Ανηλίκων Βενιαμίν. Η άρια Pace mio Dio από την όπερα «Η δύναμη του πεπρωμένου» του Τζουζέπε Βέρντι.
ακουστό και πολύ στεγνό. Στη σκηνή του κράτους συνεχείς. Έλα να την πεις, μα ευχαριστηθείς. Στα λιχάρα σε προβάλλω, εχμότσο ξημεγάλω. Ποτάρι σε ζωνάζει, καθένας το θαυμάζει, ενώ θα με κοιτάζει, κάνω την τραγωδή. Εσύ σε πράγμα, παιδί μου καιρό. Αχ, όποιος νιώσει του φίλου σου λίγη γλυκά, θα το θυμάται λυρικά για καιρό. Αχ, όποιος νιώσει του φίλου σου λίγη γλυκά, θα το θυμάται λυρικά για καιρό. Λυρίκα ξελογιάζει κάθε γνωστικό. Τι μοναδικό, λένε φιλικό. Ως αυτήν εμπούτσες να έχει κύμα δυσουαζή. Όλοι σαν χαζοί μου το λένε μαζί. Ω, η πρόσοχη της όλη, είδες το πορτοφόλι. Οι νεύρα μου πετάνε, εκόφω με κοιτάνε, το μάτι μου σφαλάνε, όλοι μου τραγουδούν. Λυρικά, εσύ σε πράγμα, παιδί μου καιρό. Αχ, όποιος νιώσει του φίλου σου λίγη γλυκά, θα το θυμάται λυρικά για καιρό. Αχ, όποιος νιώσει του φίλου σου λίγη γλυκά, θα το θυμάται λυρικά για καιρό. Λυρικά, εσύ σε πράγμα, παιδί μου καιρό. Αχ, όποιος νιώσει του φίλου σου λίγη γλυκά, θα το θυμάται λυρικά για καιρό. Αχ, όποιος νιώσει του φίλου σου λίγη γλυκά, θα το θυμάται λυρικά για καιρό. Η Δημοτική Χοροδία Λιτοχώρου, Ιωάννης και Θεόφραστος Σακελαρίδης, αφού ήδη εγκρίθηκε από το Ειρηνοδικείο και είναι στο τελικό στάδιο της έγκρισης και από το Πρωτοδικείο, αισθάνεται πολύ υπερήφανη και χαρούμενη για την απόψινή βραδιά. Ήταν μια μουσική βραδιά με θέμα μελωδίες μιας άλλης εποχής και είμαστε ιδιαίτερη χαρούμενοι και συγκινημένοι, διότι το πρώτο σχήμα που ήρθε από την Κοζάνη είναι νεαρά παιδιά μαθητές του νέου οδείου Κοζάνης και παρουσίασαν αυτά τα 4 κομμάτια μεγάλων έργων, μεγάλων συνθετών και το κυριότερο, το χαμόγελο της Ζωκόντας του Μάνου Χατζηδάκη. Εμείς δε, πρωτοτυπώντες απόψε, παρουσιάσαμε τις μελωδίες μιας άλλης εποχής και είχαμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας την υψήφωνο σοπράνο Γιούλη Καραγκούνη, η οποία διαπρέπει και στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που μας τίμησε με την παρουσία τους. Πιστεύουμε ότι τους ικανοποιήσαμε απόλυτα, διότι αυτή η βραδιά κάτω στους πρόποδες του Ολύμπου, απέναντι από το γαλάζιο Αιγαίο και με το φεγγάρι το οποίο γεμίζει, πιστεύουμε θα τους μείνει αξέχαστη ως η καλύτερη βραδιά του καλοκαιριού και θα τη θυμούνται και το φθινόπωρο και το χειμώνα. Η σημερινή βραδιά για μας ήταν υπέροχη, το κοινό ήταν τόσο θετικό, τόσο ανοιχτό. Ήρθανε φίλοι από διάφορες πόλεις της Ελλάδας αλλά και από το εξωτερικό, μου κάνανε έκπληξη γιατί είμαι στη Βιέννη. Ευχαριστώ πολύ τον μαέστρο Ευθύμη Μαυρίδη και ευχαριστώ πολύ και τη χοροδία που με κάλεσε. Ήταν πολύ σημαντικό για μένα να τραγουδήσω στη χώρα μου, γιατί τελευταία είχα αρκετό καιρό να τραγουδήσω στο εξωτερικό. Εύχομαι όλα τα καλά για εσάς, για τη χοροδία
και να είμαστε γεροί να ξανακάνουμε τέτοιες όμορφες βραδιές. Για μας ήταν πολύ μεγάλη τιμή που απόψε παραβρέθηκε μαζί μας η εκλεκτή φίλη και πολύ καλή συνάδελφος, η Γιούλη και η Καραγκούνη. Νομίζω ότι ήταν μια μοναδική βραδιά για τον Λιτόχωρο που κανείς από τους οποίους παρευρέθηκαν εδώ δεν το μετάνιωσε. Όσοι δεν ήθελαν θεωρώ ότι χάσανε, γιατί είναι σπάνια η περίπτωση αυτή. Ήταν μια εξαιρετική βραδιά. Ήμασταν πάρα πολύ συγκεκριμένοι κυρίως από την αντίδραση του κοινού και ευχόμαστε υγεία, αγάπη και ειρήνη σε όλους. Και ελπίζουμε να είμαστε καλά, να έχουμε την υγεία μας να κάνουμε κι άλλα. Και πάντα πολιτιστικά δρόμενα, γεμάτα μουσική, χορό και αγάπη.